πολύχρωμο γατοκαφέ στο Θησίο. Όποιος εισέρχεται στο κατάστημά μας, εισέρχεται αποκλειστικά με κράτηση και αυτό γιατί έχουμε περιορισμένο χώρο για την ασφάλεια των γατών, για να μην κρύβονται και να αισθάνονται και οι ίδιοι επισκέπτες χαλαροί. Οπότε μπαίνει στο κατάστημά μας, πλένει τα χέρια του, έχουμε μία βρύση στην είσοδο. Παράλληλα, την ώρα που πλένει τα χέρια του, του εξηγούμε κάποιους κανονισμούς, όπως για παράδειγμα ότι δεν πρέπει να ταΐζει τις γάτες, δεν πρέπει να τις σηκώνει, δεν πρέπει να τις ενοχλεί όταν κοιμούνται και ευθύς αμέσως μπορεί να καθίσει σε όποιο τραπέζι επιθυμεί και να απολαύσει την παρέα των γατών. Η Ναταλή και ο Δημήτρης αποφάσισαν να κάνουν το όνειρό τους πραγματικότητα και άνοιξαν το πρώτο θεματικό καφέ της Αθήνας. Ήταν ένας γάτος μαύρος πονηρός, κάθε που ευράδιαζε δίνονταν γαμπρός. Η ιδέα ξεκίνησε όταν το 2015 η Ναταλή επισκέφθηκε ένα καφέ στη Σεούλ. Της άρεσε πολύ εκεί το ενδιαφέρον σαν κόνσεπτ. Από εκεί πέρα, μόλις γνωριστήκαμε μετά από χρόνια, μου είπε την ιδέα, ήταν ενδιαφέρον και για εμένα. Οπότε γυρίσαμε στην Ευρώπη 4-5 καφέ σε άλλες πόλεις να δούμε λίγο πώς δουλεύουν, πώς λειτουργούν και το ξεκινήσαμε στην Ελλάδα. Ο σκοπός ήταν να φέρουμε σε επαφή τον κόσμο με τον κόσμο των γατών. Μες στη συμφωνιέρα έγινε μητέρα. Άφησε τα δυο της τα γατάκια εδώ πέρα. Σε μια παρεΐστικη, άκρο ζωντανή αυλή, οι πρώην αδέσποτες κυρίες είτε σε πλησιάζουν για να παίξουν, είτε σε κοιτούν αφιψηλού. Η αυλή, εδώ πέρα όπως την αποκαλούμε η γατοαυλή μας, ο μικρός γατοπαράδεισος μας, έχει χρώματα τα οποία είναι εμπνευσμένα από τα χρώματα τα οποία μπορούν να δουν οι γάτες. Μπορούν να δουν όλες τις αποχρώσεις του μπλε, του πράσινου, του κίτρινου. Ζηλεύω το μικρό σου το γατί, στα πόδια σου κοιμάται όταν διαβάζεις. Το Cat Café μας είναι ένας μικρός γατοπαράδεισος όπως τον αποκαλούμε, γιατί πάρα πολλοί νέοι βρίσκουν εδώ το καταφύγιό τους, καθώς στο σπίτι τους δεν μπορούν να έχουν μία γατούλα, οπότε έρχονται εδώ για να απολαύσουν τη συντροφιά των γατών και να αλληλεπιδράσουν, γιατί οι γάτες είναι ένα πολύ θεραπευτικό ζώο που κάνει πάρα πολύ καλό στην υγεία. Το αλλάζεις. Από το πρώτο κιόλας νιαούρισμα μπορείς να γνωρίσεις το άλλο σου μισό. Σήμερα κατά τεθέν του μαγαζιού μας είναι ο μάνατζέρ μας, όπως τον αποκαλούμε, ο Τζόρνταν, ο οποίος είναι ένας ασπρόμαυρος, πολύ χαδιάρης γατούλης, ο οποίος πάντα μετά την είσοδο στην αυλή θα έρθει και θα χαιρετήσει ένα προς ένα όλους τους επισκέπτες, θα κάτσει στην αγκαλιά τους. Η πιο υπναρού είναι η Σελήνη, είναι μια γκρίζα γατούλα, η οποία έχει όραση από το ένα μάτι. Είναι πάρα πολύ χαδιάρα και της αρέσει πάρα πολύ να κοιμάται μέσα στις τσάντες των επισκεπτών και στα μπουφάν τους. Έχουμε και μία γάτα η οποία είναι χολιγουντιανή εντελώς. Είναι σαν τη Μέριλιν Μονρό του καφέ μας, όπως την αποκαλούμε, η Λέδη, και έτσι πάρα πολύ χαριτωμένο νιαούρισμα. Όπως μαλωνούνε ο σκύλος και η γάτα. Η τύχη ευνοεί τους γατόφιλους. Γι' αυτό και οι δύο γατογονείς δεν σταματούν ποτέ να ονειρεύονται. Ο σκοπός μας είναι, εφόσον κάναμε την αρχή, να ανοίξει σε κάθε γειτονιά ένα καφέ, εφόσον έχουμε τόσες πολλές αδέσποτες γατούλες.